Για ποιο λόγο, ρε φίλε, για να εσύ βρίζεις τη 13 και λες τι έχει κάνει ο Παναθηναϊκός στην Ευρώπη και όλα τα σχετικά εκεί πέρα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Για ποιο λόγο εσύ βρίζεις? Για τις δηλώσεις του Προέδρου σου. Α, για τις δηλώσεις του Προέδρου. Ναι, τις δηλώσεις του Προέδρου σου, ο οποίος είπε εμένα με ενδιαφέρει να κερδίζω. Ναι. Δεν μου λες το περσινό το. Και δεν μπορώ να κρίνω αντικειμενικά. Άκουσε με. Το περσινό το offside του Κλέτου που έγινε τετατέτ. Να στο χαριλάω. Άλλο είπε ο Κώστας. Ρε φίλε, πέρυσι με τον ίδιο διαιτητή με κέρδισες. Με ένα πέναλτι το οποίο άμα τα βάλεις δίπλα-δίπλα, το πέναλτι που κέρδισες πέρυσι και το πέναλτι που δεν μου έδωσε εμένα, είναι η νύχτα με τη μέρα. Θα μου πεις. Ένα αυτό. Στα play-off. Θα μου πεις για το offside του Clayton πέρυσι στο χαριλάω. Εσύ έχεις να πεις μία φάση. Εσύ έχεις να πεις μία φάση για ξεκάρφωμα. Ρε φίλε, θα μου πεις 40 χρόνια που κερδίζεις να πούμε τις μισές ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος και εσύ το γάβρος. Πρόσεξε με λίγο. Να μιλήσω και με το Ραπτόπουλο για να μου πει. Για να πεις ότι αλλοιώνεται ένα αποτέλεσμα, φίλε μου, πρέπει να μπει το γκολ πρώτα, γιατί το πέναλτι μπορούσε να το πιάσει αν τελικά ήταν. Ρε φίλε, αν μπορούσε να το πιάσει ή όχι δεν θα το μάθουμε ποτέ, γιατί δεν το έδωσε. Κατάλαβες. Υπάρχει αλλίως αποτελέσμα. Ανθρώπινα λάθη που έχουν χρώμα, βλέπουμε 50 χρόνια μπάλα στην Ελλάδα. Με ανθρώπινα λάθη που έχουν χρώμα. Κατάλαβες. Για τις άλλες ομάδες δεν υπάρχουν ανθρώπινα λάθη. Κώστα, για να αλλοιωθεί αποτέλεσμα πρέπει να μπει γκολ. Δηλαδή να μην είναι offside, να το βάλει. Μην το πας, έχεις άδικο. Ρε φίλε, στο 90 δεν με δίνει πέναλτι. Καταλαβαίνεις τώρα τι σου λέω. Δεν δίνει πέναλτι στο 90. Εγώ επειδή... Μισό λεπτό. Στα play-off πρόπερση σου έδωσε πέναλτι στο 90. Το πήρε το αποτέλεσμα. Εγώ σου λέω, είπες... Το πήρε το αποτέλεσμα στο 90 πρόπερση, στα play-off. Εγώ γιατί δεν έχω αυτό το δικαίωμα, δεν ήταν πέναλτι. Εμένα γιατί πρέπει να τρέξει αίμα, ρε φίλε, για να δοθεί πέναλτι. Αλλοιώθηκε αποτέλεσμα, ξέρει τι σημαίνει αλλοιώθηκε. Είναι αλλοίωση αποτελέσματος και το περσινό το 4-0 είναι αλλοίωση αποτελέσματος. Είναι πέναλτι ανύπαρκτο στο 46 που δίνει ο διαιτητής, ο ίδιος αυτός ο διαιτητής και κάνει αλλοίωση αποτελέσματος. Σας φάω 14 μετά. Έβρισες και τη 13 έβρισες και όλες. Μα θέλω φορά. Δεν έβρισα καμιά 13. Δες, διάβασε τα μηνύματα που στέλνουν εδώ πέρα και βρίζουν. 50 χρόνια έχετε πάρει το ελληνικό ποδόσφαιρο εργολαβία και το ξεφτιλίζετε στην Ευρώπη. Εσύ και ο Ολυμπιακός. Κατάλαβες. 50 χρόνια το ελληνικό ποδόσφαιρο το ξεφτιλίζετε στην Ευρώπη. Γιατί δεν σας ενδιαφέρει το ελληνικό πρωτάθλημα. Τα παιχνίδια τα έχετε στο τσεπάκι σας, δεν ξέρω γιατί. Μασέλα φορά. Τι να φοράω? Μασέλα φοράς, λέω. Τα πότα φοράω, φίλε, θέλει να δει να τη δεις. Έλα, φρέι. Άντε κάνε μας τη χάρη τώρα, τι να τα μάλλες μωρέ. Τι να τα έχουμε ας είπες μωρέ κουράβγε. Τελευταίο το κράτος αυτό, γιατί δεν μας το είπες πρώτο. Λάμια. Έλα να δεις άμα φοράω. Έλα, θα τα γκώσω καλά. Τέλος. Αυτό ήταν, να είστε καλά.